Και γεια σας παιδιά. Και γεια σας παιδιά, στο σημερινό βίντεο θα παίξουμε Nighty Night in the Forest και θα προσπαθήσουμε να επιβιώσουμε 20 μέρες, γιατί έχω πάρα πολλή δουλειά στο κανάλι μου και δεν ξέρω άμα θα μου φτάσει η ώρα. Το πολύ 20 μέρες θέλω να φτάσω, γιατί έχω κι εγώ λίγο δουλειά στο κανάλι. Όπως κάθε YouTuber έχει μια δουλειά στο κανάλι του. Δηλαδή να φτιάξω το κανάλι μου, να το κάνω αυτό, να το κάνω εκείνο, και δεν θα μου φτάσει η ώρα. Γιατί πρέπει να βρω κάποιους, να πάρω κάποια πράγματα και για να γίνει καλύτερο το παιχνίδι, να κάνω καλύτερο skin μου. Και τώρα περιμένω, για μπήκε καινούργιο τέτοιο, μπήκε καινούργιο, δεν ξέρω πώς λέγεται. Και τώρα πάμε να πούμε στην Αγγλία. Ελπίζω να επιβιώσω τις μέρες, γιατί έχω δουλειά εδώ, και ελπίζω να φτάσει η ώρα να μου κάνει τώρα η εγγραφή, γιατί σήμερα ξεκίνησα το YouTube και θέλω να κάνω πάρα πολλά πράγματα. Και το μόνο που ζητάω από εσάς είναι ένα like, εγγραφή, και να γραφτείτε οπωσδήποτε στο βίντεο για να μην χάσετε ούτε ένα βιντεάκι. Και πείτε μου τι άλλο βίντεο θέλετε να κάνω. Θέλετε να κάνω και Steel Brain, μπορώ. Θέλετε να κάνω και ό,τι θέλετε, Rivals. Παιδιά, το Rivals μου αρέσει πάρα πολύ. Δεν ξέρω αν σας αρέσει και εσάς. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Και ελπίζω να φτάσω τις 20 μέρες και να πάρω κι εγώ διαμάντι, γιατί δεν έχω ούτε ένα διαμάντι. Τα χάλασα όλα. Για πράγματα, και για πολλά πράγματα. Ο Λύκος με κυνηγάει εδώ τώρα. Παιδιά, μπήκε και τι είναι αυτό, δηλαδή θα να πάρουμε μέλι. Μπήκε ένα καινούργιο πράγμα, δεν ξέρω πώς λέγεται. Είναι, και η μέρα μου θυμίζει σαν το Πασχαλινό. Και ελπίζω να τους φτάσω τις 20 μέρες, γιατί δεν αντέχω παιδιά. Και τώρα πήρα λίγο ξύλα για να μεγαλώσω τη φωτιά και θα κάνω κι άλλο ένα βιντεάκι με 9 μέρες. Δεν πρέπει να βάλω ούτε ένα ξύλο στη φωτιά. Τι λέτε, θα το καταφέρω? Εγώ ελπίζω ότι θα το καταφέρω. Και ελπίζω να φτάσετε κι εσείς πάνω από 20 μέρες, γιατί εγώ είμαι full νούμπας. Εσείς που είστε προ, να φτάσετε 100 μέρες. Είχα φτάσει κι εγώ 176 μέρες. Μου έφταναν οι ώρες, γιατί ήθελα να πάω κάπου. Και ελπίζω να ανεβαστεί αυτό το βίντεο, να πάρω κι εγώ πολλές εγγραφές και να μπορώ να φτάσουμε στις 20, να φτάσουμε 1000 subscribers και να πάρουμε την καινούρια πλακέτα. Και ψάχνω εδώ για ξύλα, για κάρβουνο. Παιδιά, μου κολλάει πάρα πολύ το τάμπλετ, δεν ξέρω γιατί. Και θα προσπαθήσω να κάνω πολλά πράγματα σήμερα. Άμα πεθάνω από το YouTube, μοιάζει. Παιδιά, μου κολλάει, θα πεθάνω. Δεν μπορώ, μου κολλάει, παιδιά, μου κολλάει πάρα πολύ το τάμπλετ και δεν μπορώ. Θα πεθάνω την πρώτη μέρα, παιδιά. Μου κολλάει. Πέθανα. Δεν σας το είπα, παιδιά.
Σας το είπα. Δημήτρη, πώς το βγάλεις?